πήρα από το event και αν σας αρέσει το κανάλι μου κάντε like και εγγραφή για να φτάσουμε τις 100 εγγραφές. Πρώτα έχω αυτό το brain, τσικλετερά με τσικλετερίνα, Γκράιπος Μεντούση, αυτό για το Rebirth, Τζομπιμπιου Ψαχούρου που μου το έδωσε ένας φίλος μου, το Lost Τσικλετέιρας, αυτό το Μπούνι Σαχούρ με το Gold και με τα 2 trades, πάρα πολύ καλό. Μετά έχω ένα Τζομπιμπιου Ψαχούρ, ένα Γκράιπος Μεντούση, ένα Λακουκαράτσα, ένα Lost Τσιουανίνης Rainbow με 3 trades, ένα Ντουλ και ένα τσακέτι και πάνω έχω τα καλύτερα. Lost 25 του Σαχούρ, Goat και Μπρούνι Μαρσίτο και θα σας δείξω ότι έβαλα και Braindrot για το machine. Δείτε, είναι έτοιμο σε λίγο. Θα σας ανεβάσω βίντεο τι πήρα όταν θα είναι έτοιμο. Οπότε, bye, μην ξεχάσετε να κάνετε εγγραφή στο Μιχαήλ, στο OG Pro.